Όχι, όχι. Μαμ. Όχι. Όχι στο σώμα γάπτο. Ναι. Φώναξε εσύ, ποιος περνάει το φορτηγό και πουλάει πατάτες? Φώναξε τις πατάτες. Πατάτε! Μπράβο το κορίτσι μου. Τι φωνάζεις εσύ, Μαράγδα? Τι φωνάζεις, για να σ' ακούσω. Πατάτα, φωνάζεις αυτός, πατάτα. Εσύ τι είσαι? Πατάτα. Έλα να πάρεις πατάτες. Μαράγδα. Πω. Να σου πω. Να σου πω λίγο. Εσύ τι είσαι? Μαμού. Τι είναι αυτό που σου έχει πάρει? Α. Ω. Ω. Τώρα. Έπεσε. Έλα να το φτιάξουμε, θα το φτιάξουμε. Ω, το βγάλες. Ω. Έλα. Σιγά σιγά όμως, όχι έτσι, σιγά. Εκεί. Μπράβο. Να, πατάτες. Για λέει, μαμά έχει φτιάξει μάμ. Μαράγδα. Έλα λίγο, η μαμά έφτιαξε μάμ. Θα έρθεις? Έλα, δεν φτιάξει μάμ. Πατάτες, έλα εδώ. Έλα εδώ, πατάτες. Η μαμά τι έφτιαξε? Τι έφτιαξε η μαμά? Η Μαράγδα θα το πάρει αυτό και θα πάει μόνη της να κάνει μία βόλτα μέσα στο δωμάτιο και να βάζει στο στόμα της τέτοια πράγματα και να μασάει για να δω εγώ πόσα δόντια έβγαλε. Κάτι τι παίρνει? Έλα παιδί. Πατάτα.